γεια σας. Σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα καινούριο παιχνίδι στα PC μας, το Counter-Strike, το Global Offensive. Αυτό το παιχνίδι δόθηκε δωρεάν, διανέμει από το Steam σε 10.000 άτομα σε όλο τον κόσμο. Και έτυχε ένα μέλος της ομάδας μας να το πάρει επειδή ήταν τα γενέθλιά του. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε. Θα πάμε ένα κλασικό με bots. Ας πάρουμε αυτή την πίστα. Easy bots. Ωραία. Λοιπόν, είναι το beta ακόμα, αλλά το έχουν μόνο 10.000 άτομα. Και οπότε δεν θα βρείτε πολλά ελληνικά, δεν νομίζω να βρείτε άλλα ελληνικά reviews για το Global Offensive. Αυτά. Λοιπόν, δεν έχει καμία σχέση με τα υπόλοιπα Counter-Strike, το Source για παράδειγμα. Μοιάζει με το Battlefield, να σας πω την αλήθεια. Και είναι ολόιδιο με τα Ένα λεπτό. Audio. Side yard. He's got the package. You need help! Bomb's on the ground. Εντάξει. Να χαμηλώσω λίγο τη μουσική γιατί μου σπάρει τα αυτιά. I'm in trouble. Έχει το warm-up που σου δίνει κάποια λεφτά και αγοράζεις όπλα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, τώρα δεν έχουμε και πολλά λεφτά, οπότε θα καταφύγουμε ναι, πάλι σε ένα vlog. Είναι πάλι η ίδια υπόθεση, counter-terrorists και terrorists, και πρέπει να κάνετε defuse the bomb ως έχει και burst, για να δούμε. Ωραίο. Θα τους πέσω από πίσω, καταλάβατε. Τα γραφικά, αμάν και δεν. Ναι, βέβαια τα map δεν τα έχω παίξει τόσο και έτσι λίγο χάνομαι. Να, A και B, A και B, ίσως να βρήκα. Α, να το εδώ, αυτό το θυμάμαι. Ψοφίστε που είστε terrorists. Πού στο διάλογο. Diffuse, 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 καλή μπόβα. Έλα, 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 έλα. Πω, εντάξει. Αυτό ήτανε δύσκολο. Α, τώρα πήρα ακόμα λίγα λεφτάκια. Ας πάρουμε... έχει ωραία πράγματα. Ας πάρουμε ένα σναϊπεράκι. Ναι, το ξέρω. Πάντα εδώ τι κάνουμε. Κάτσε. Θα γίνω καμπέρις. Έχω εκπαιδευτεί να είμαι νίντζα. Εντάξει, τώρα όλοι. Ήταν όλοι μαζί. Τέλος πάντων, control bot. Α, ναι, είναι ένα καινούριο option στο Counter-Strike Global Offensive. Ότι όταν σοφάς, δεν κοιτάς απλώς, αλλά μπορείς να ελέγξεις ένα bot. Τώρα, να, εδώ πέρα με σκότωσαν. Να, εκεί πάνω το πτώμα μου. Αυτός είναι φίλος μου. Αλλά πώς στο διάλογο θα τι κάνω plant. Να, θέλω να... Γεια σου! Με γάμισο. Bot Bob. Πώς έκανε torch παίκτες, δεν πειράζει. UMP. Σταματώ στη 3 αυτός. Τώρα ήρθε η ώρα να ξυπνήσω τα ένστικτα του ninja. Όχι, εντάξει, αστείευομαι. UMP. Μη χαθώ πάλι. Ναι, γιατί ανεβαίνει τόσο γρήγορα τις σκάλες που χάνεις τον έλεγχο λίγο. Μα δηλαδή είναι πλακός στο bot. Control bot.
μια grenade έχει. Πουτάνα. Πολύ. Στο διάλο να πάω τώρα. Φίλε, είσαι καλά? Πιστεύομαι. Σόφα. Ωραία. Σκάει. Γάμο το, γιατί δεν ανεβαίνει. Τι σκατό πράγμα. Τέλος πάντων. Σόφα, πού στο διάλο είναι η μπομπ? Τι παράσταση! Πού είναι? Γάμισα. Diffuse, έλα, καλή μπομπ. Όχι. Ω, Θεός. Λοιπόν, τώρα τι άλλα όπλα έχουμε? Θα πάρουμε... Ο M4. Αυτά είναι. Έχει καλό rapid fire. Ωραία. Ετοιμαστείτε να φάτε πούτσο, κολομποτάκια. Φίλε. Δεν τον λυπάστε λίγο? Ήταν στο άνθος της νιώτης του. One left. Πού είσαι μωρή? Πίσω μου. Κάπου λέει για μία βόμβα. Είναι σίγουρο αυτό. Swap for shot of shotgun. Έχει και shot of shotgun. Καλό. Φίλε, τι είναι αυτό? Την κάμισα. Πώς το διάλογο το M4 μου? Shotgun είναι αυτή. Γιατί έμεινα με τη shotgun? Έχει 4 grenades στο ποτάκι αυτό. Ωραία. Έχω κυνηγητική καραμπίνα και είμαι αντιτρομοκρατική οργάνωση. Παράξενο. Δεν πειράζει. Αρχίζουμε. Φάνετε. Εγώ ξέρω, θα ρίξω χειρό. Εκεί μου είναι αυτή. Συγγνώμη. Κάτσε. Νομίζω ότι είναι εκεί. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Φοβάμαι. Έχει ησυχία. Υπερβολική ησυχία. Εντάξει. Πιάστηκα πάνω μου. Πώς είναι? P90. Η bomb έγινε plant. Έλα. Πάμε. Κάτσε. Σύμφωνα με τα... Στο διάλογο έχει αυτό. Μη ψοφήσεις. Control bot. Diffuse. Έλα. Τη γάμισα. Ναι, brought a knife to a gunfight. Εγώ το σκότωσα. Φίλε. Θα πάρουμε... Α, ναι, αυτό έχει scope. Πρωτόγνωρο. Πράγμα στο Counter-Strike αυτό. Πάντως, σε λίγο θα δούμε και την... θα δούμε και τη Molotov στον επόμενο γύρο. Ναι, υπάρχει τη Molotov. Αυτό το... Λοιπόν... Κάμια grenade έχουμε. Όχι, αλλά έχουμε diffuse kit. Στο διάλογο. Ρε καημενούλη. Γιατί δεν αλλάζει? Είναι σπαστικό.
σημαντικό. Είναι σημαντικό. Τι θα κάνετε? Αυτός που κάθισε καμπέρις. Κάποιος κάνει plant την bomb. Πάμε. Α, γι' αυτό λέει το A και το B στην ίδια περιοχή, γιατί το B είναι κάτω από το τέτοιο. Ναι. Ο πατέρας μου ήταν πυροτεχνουργός. Μπράβο. Για να δούμε τι άλλο έχουμε σήμερα. Ωραία. Θα πάρουμε επίσης και... Πού στο διάολο είναι? Δεν πειράζει. Θα πάρουμε High Explosive, Incendiary, Smoke, Flashbang. Για να τις δοκιμάσουμε όλες. Κρίμα είναι να αφήσουμε μία. Θα πάρω και Dual Beretta στο γαμμένο μου. Στο reload είναι το πιο γαμάτο. Πραγματικά πολύ γαμάτο. Παλιά δούλευα σε τσίρκο. Πού στεκάρει όλοι? Grenade! Τι στο διάολο? Δεν πειράζει, τους μπάφιξα τουλάχιστον. Τι άλλο να δούμε? Γιατί κανονικά υπάρχει και... Α, ναι, νομίζω τη Molotov την έχουνε οι terrorists. Control! Δεν το πιστεύω ότι πρέπει να κάτσω στο επόμενο γύρο. Ναι. Αυτό το ποτάκι έριχνε στο άκυρο. Δεν πειράζει. Desert Eagle. He's got the bomb. They dropped the bomb. Affirmative. Roger that. I've got the bomb. Three to go. Ramp. Δώστε ρε γάμο αυτό το μάτς να παίξω. Two to go. Γαμάτο μάχη γίνεται. Κατεβάζω λίγο το volume. Ευτυχώς. Options and game settings. Για να δούμε. They got the bomb. One guy left. Cross your color, green, dynamic. Bomb has been planted. Για να δούμε. Video settings. Ναι. Έτσι, μπράβο. Play distance, desktop. Defusing bomb now. I got your back. Full screen. Όχι. Πρέπει να... Discard. Πρέπει να το χαμηλώσω λίγο γιατί... Press to use microphone. Τι να κάνω για να... Terrorists win. Back. Τέλος. Τι γύρος ήταν αυτός? Ανάσταση. Λοιπόν, grenades. Δεν το πιστεύω. Ναι, Molotov. Είδατε. Θα το δοκιμάσουμε. Για να πάμε και κάποιο όπλο τώρα ακόμα έξτρα. Ας πάμε στα rifles. DWP. Αυτό είναι και γάμο το sniper. Είναι σαν το L9 στο Black Ops. Θα πηγαίνω με τη Molotov. Μου την έφεραν. Control bot. Θέλω να πάω να πάρω το όπλο μου. Πού στο διάολο είναι το sniper μου? Οκ, 47. Αυτά είναι όπλα. Εντάξει. Εγώ αδειάζω και μυστήρες. Defuse.
Πιο κακό αγόρι κάνει defuse. Λοιπόν. Πόσους γύρους έχει? Ω, έχω την bomb. Είναι πολύ μεγάλη ευθύνη. Όπλο. Χρειάζομαι. Όχι, θα πάρω μια smoke. Γιατί έτσι μου έχουν μάθει στη σχολή των ninja. Nova, shotgun και φύγαμε. Έτσι γαμάει ο βάγκος. Είναι στο διάλογο τη μάνα οι terrorist. Συνήθιζα να παίρνω... Πλησιάζω. Ωραία. Θα πάω στο B, γιατί είμαι κακός. Κάτσε, θα είναι καμπέρις 100% εδώ. Στο διάλογο. Να, αυτό το κόλπο. Καμπέρι. Τα έχω βάλει στο easy. Πώς στο διάλογο θα είναι στο veteran? Όχι, δεν θα κάνουμε next match. Αυτά ήταν λοιπόν για το Global Offensive. Όπως είπαμε, το έχουν μόνο 10.000 άτομα στον κόσμο, οπότε δεν θα βρείτε κι άλλα ελληνικά reviews, πιστεύω. Έχει achievements στο Steam, όλα αυτά, και η ιδεολογία του είναι όπως τα υπόλοιπα Counter-Strike, αλλά αυτό που έχει βελτιωθεί είναι το gameplay κατά πάρα πολύ και επίσης και τα γραφικά. Αυτό ήτανε, γεια σας, ήμουν ο Venerable Rock και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.